πλάνο 1, λήψη 1. Άξιο. Πώς τόλμησες, Μάριε? Πώς τόλμησες εσύ, Νατάσα? Εγώ έχω μείνει ίδια τόσα χρόνια. Εσύ είσαι αυτός που άλλαξε. Εγώ άλλαξα γιατί έπρεπε να αλλάξω. Στοπ! Όταν γίνεται γύρισμα, μιλάω μόνο εγώ. Δεν τα έχω γράψει εγώ αυτά. Δεν έχει αλλάξει το σενάριο. Αυτοσχεδιασμό κάνουμε. Πάμε την αρχή. Μοτέρ. Ναι. Ήχος. Ναι. Κλακέτα. Σκηνή 9, πλάνο 1, λήψη δεύτερη. Άξιο. Πώς τόλμησες, Μάριε? Πώς τόλμησες εσύ, Αναστασία? Στοπ! Ρε, Νατάσα θέλω να τίποτα άλλα. Νατάσα. Δεν πειράζει, παιδιά, πάμε πάλι. Άλλη μία. Μοτέρ. Ναι. Ήχος. Ναι. Κλακέτα. Σκηνή 9, πλάνο 1, λήψη τρίτη. Άξιο. Πώς τόλμησες, Μάριε? Πώς τόλμησες εσύ, Νατάσα? Εγώ έχω μείνει ίδια τόσα χρόνια. Εσύ είσαι αυτός που άλλαξε. Εγώ άλλαξα γιατί έπρεπε να αλλάξω. Όπα ρε παιδιά. Ξαναγνωρίζω. Τι κάνετε, περνάτε μέσα από φως τώρα. Είμαστε με τα καλά μας τώρα. Είμαστε επαγγελματίες εδώ πέρα ή όχι? Εξαφανιστείτε τώρα από μπροστά μου να μην σας βλέπω. Ερασιτέχνες. Εντάξει, λίγο ηρεμία. Ξαναξεκινάμε. Μοτέρ. Ναι. Ήχος. Ναι. Κλακέτα. Σκηνή 9, πλάνο 1, λήψη τέταρτη. Άξιο. Πώς τόλμησες, Μάριε? Εσύ πώς τόλμησες, Νατάσα? Εγώ έχω μείνει ίδια τόσα χρόνια. Εσύ είσαι αυτός που άλλαξε. Εγώ άλλαξα γιατί έπρεπε να αλλάξω. Δεν σε αναγνωρίζω πλέον. Ούτε εγώ σε αναγνωρίζω πλέον, Νατάσα. Μα γιατί? Πες μου τι έκανα λάθος. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Νομίζω ήρθε η ώρα να μιλήσουμε πλέον ξεκάθαρα. Ποια είναι η αλήθεια? Η αλήθεια είναι πως πρέπει να χωρίσουμε, Νατάσα. Ζαλίζομαι. Στοπ. Μπράβο. Παιδιά, όλοι διάλειμμα. Επόμενη σκηνή σε 20 λεπτά. Μ' άρεσε μία. Μοτέρ. Ναι. Ήχος. Ναι. Κλακέτα. Σκηνή 2, πλάνο 1, λήψη 1. Άξιον. Και τι θα γίνει με την Νατάσα, Μάριε? Μην ανησυχείς. Τα έχω κανονίσει όλα. Δηλαδή, κάτι έχω στο μυαλό μου. Δηλαδή, Στοπ. Τι γίνεται εδώ? Άξιο. Και για πες, τι θα γίνει με αυτή τη Νατάσα? Μην ανησυχείς γι' αυτό. Τα έχω όλα υπό έλεγχο. Δηλαδή, Κάτι έχω σκεφτεί. για πες. Θα τη βγάλουμε από τη μέση για να ζήσουμε μαζί έτσι όπως πάντοτε θέλαμε. Και πώς ακριβώς θα κάνουμε? Ας το πάμε. Στοπ.